Κύριε Παναγόπουλε, είμαστε εδώ στο ετήσιο συνέδριο του ΕΛΗΝ, το οποίο ΕΛΗΝ συμπληρώνει και τα 50 χρόνια. 50 χρόνια έχει ήδη συμπληρώσει και το BCA College. Μιλήστε μας λίγο καταρχάς για την πορεία αυτών των 50 ετών του κολεγίου. Θα ήθελα να πω ότι το BCA ξεκίνησε με την ίδρυσή του από τον σημερινό πρόεδρο του, τον κύριο Μπίλη Δασκαλάκη, το 1971. Και τώρα τρέχει το 51ο έτος της ηλικίας του με την ίδια σύνθεση που είχε και τότε, την επιτυχημένη. Πάντα όμως με έμφαση στην ναυτιλία. Ναι, πράγματι το BCA ήταν ο πρώτος φορέας ιδιωτικής εκπαίδευσης που εκπαίδευε προσωπικό στην ναυτιλία και συνεχίζει να εκπαιδεύει και είναι η μεγάλη μας δύναμη σε σχέση με τα υπόλοιπα αντικείμενα με τα οποία ενασχολείται το BCA, που είναι το business, καθώς επίσης και ο τουρισμός. Ας έρθουμε τώρα στο σήμερα, που σίγουρα δίνει το στίγμα για το αύριο των προγραμμάτων. Έχετε μεταπτυχιακά προγράμματα, αλλά έχετε και φέρει και δύο ακόμα πιο εξειδικευμένα προγράμματα στην ναυτιλία. Θέλω λίγο να μας μιλήσετε ακριβώς για αυτά τα μεταπτυχιακά προγράμματα. Λοιπόν, το BCA παρέχει μεταπτυχιακή εκπαίδευση σε συνεργασία με το University of West London, το οποίο είναι το πανεπιστήμιο που χορηγεί τα πτυχία. Το BCA αυτό καθε αυτό δεν χορηγεί κάποια πτυχία. Τα προγράμματα master που έχουμε περιλαμβάνουν τα καθαρά ναυτιλιακά, όπως είναι το Master of Science in Shipping Business, το Master of Science in Shipping, το δεύτερο είναι το Distance Model του πρώτου, και βεβαίως έχουμε τα masters που αναπτύξαμε κατά τη διάρκεια του συνεδρίου, που είναι το Master of Science in Logistics and Supply Chain Management, το αντίστοιχο που κάνει focus στο Maritime Logistics, καθώς επίσης και το καθαρά εξειδικευμένο Master of Science in Marine Engineering Management. Επίσης υπάρχει Master of Science in Project Management, Master of Science in Maritime Management και άλλα τα οποία μπορεί να βρει κανείς στο ενημερωτικό μας φυλάδιο, στο site μας, που είναι το bca.edu.gr. Όσον αφορά τα προγράμματα των μεταπτυχιακών σπουδών στην ναυτιλία. Λοιπόν, θα ήθελα να σας πω ότι τα masters που παρέχει το BCA αποτελούν το προϊόν της συνεργασίας με την αγορά. Αφουγκαζόμαστε την αγορά διότι έχουμε ένα συμβουλευτικό όργανο που αποτελείται από στελέχη της αγοράς, το οποίο όργανο μας κατευθύνει στο πώς πρέπει να τροποποιήσουμε τις σπουδές μας και το περιεχόμενο των προγραμμάτων μας, ώστε να υπάρχει απορροφησιμότητα των αποφύτων μας. Το γεγονός δε ότι τα προγράμματά μας παρέχονται στα αγγλικά, στην πλειονότητά τους, δίνει ένα συγκριτικό πλεονέκτημα στους αποφύτους, οι οποίοι μπαίνουν μέσα στην διεθνή αγορά ευθύς εξ αρχής με το που ξεκινούν τις σπουδές τους στο BCA. Το ίδιο βεβαίως ισχύει και για τα προπτυχιακά προγράμματα στο ναυτιλιακό μας τμήμα. Όσον αφορά τώρα στην χρήση τεχνολογίας, η τεχνολογία μας επιτρέπει να παρέχουμε τις σπουδές σε δύο μορφές. Τις σπουδές στην αίθουσα και τις σπουδές μέσω e-learning διαδικασίας. Οι πρώτες παρέχονται με τη μορφή ενός blended system, που σημαίνει ότι ενώ γίνεται η διάλεξη στην αίθουσα, ταυτόχρονα γίνεται live stream μέσω κάποιας πλατφόρμας που χρησιμοποιούμε και δίνει τη δυνατότητα στους μαθητές που για τον α ή τον β λόγο δεν μπορούν να είναι παρόντες ή παρούσες κατά τη διάρκεια των διαλέξεων, να τις παρακολουθήσουν σε σύγχρονο χρόνο από εκεί που βρίσκονται. Εάν και πάλι αυτό δεν είναι εφικτό, οι διαλέξεις την ώρα που γίνονται μαγνητοσκοπούνται και στη συνέχεια ανεβαίνουν σε ένα πρόγραμμα ασύγχρονης εκπαίδευσης που χρησιμοποιούμε, το οποίο εμείς το ονομάζουμε iLearn, και μπορούν οι μαθητές να δουν αυτές τις διαλέξεις σε ασύγχρονο χρόνο. Στο κομμάτι τώρα της εξ αποστάσεως εκπαίδευσης, της e-learning εκπαίδευσης, οι φοιτητές δεν έχουν τη δυνατότητα να έρθουν στην Ελλάδα, είναι από όλο τον κόσμο και κατά συνέπεια βλέπουν προμαγνητοσκοπημένες διαλέξεις και έχουν πρόσβαση σε υποστηρικτικό υλικό και σε μεγάλες βάσεις δεδομένων όπως η Claxons, η Lloyds, η Bimco, και στη συνέχεια
για να, επειδή αυτές οι προμαγνητοσκοπημένες διαλέξεις έχουν γίνει σε κάποιο προγενέστερο χρόνο T0, τους δίνουμε σαν bonus material το υλικό το οποίο διδάσκεται μέσα στην αίθουσα στο τμήμα, με αποτέλεσμα να παίρνουν και την τελευταία λέξη της εξέλιξης επιστήμης. Πολύ ωραία. Σε ποιους απευθύνονται αυτά τα προγράμματα? Τα TOT προγράμματα απευθύνονται σε οποιοδήποτε φοιτητή ο οποίος έχει βαθμό πτυχίου στα προπτυχιακά του 6 και πάνω, και για, εάν προέρχεται από ΤΕΗ 7 και πάνω. Το ίδιο ισχύει για το μάστερ επίπεδο. Στο απολυτήριο πρέπει να έχουν από 15 και πάνω για να μπουν στα προπτυχιακά τμήματα. Τα δε μάστερ προγράμματα για τα οποία σας μίλησα, το Master of Science in Logistics and Supply Chain Management και το Master of Science in Marine Engineering και τα υπόλοιπα, απαιτούν 6 βαθμό πτυχίου στα 10 ή 7 αν προέρχονται από ΤΕΗ, και απευθύνονται λοιπόν σε αποφύτους όλης της γκάμας των επιστημών, αλλά κυρίως οι φοιτητές οι οποίοι επιλέγουν να εγγραφούν είναι φοιτητές των ΑΕΝ, αφού που έχουν αποφοιτήσει από τις παραγωγικές ακαδημίες του εμπορικού ναυτικού, ή ναυπηγή μηχανική για το κομμάτι του project management, για το κομμάτι του marine engineering management, και επιθυμούν, όσο επίσης και για το Master of Science in Logistics, και επιθυμούν να αυξήσουν τις γνώσεις τους και να αυξήσουν τη δυνατότητα απορρόφησης σε διάφορα τμήματα ναυτιλιακών εταιριών. Μάλιστα. Άρα και ήδη κάποιους εργαζόμενους σε ναυτιλιακές εταιρείες, και θέλω να έρθω λίγο σε αυτό το κομμάτι, πάρα πολύ σημαντικό, είτε από φοιτητούς των ΑΕΝ είτε ήδη εργαζομένων. Ένα θέμα στην ναυτιλία, όπως το γνωρίζετε καλά, είναι ο χρόνος, που δεν είναι τόσο διαθέσιμος γιατί οι απαιτήσεις είναι πάρα πολλές, ίσως και μετακινήσεις ακόμα περισσότερες. Θα ήθελα να πω ο χρόνος, η διάρκεια του προγράμματος και αν υπάρχει ευελιξία στο να τελειώσει ο εργαζόμενος ή ο εν ενεργεία ναυτικός ένα πτυχίο που θα επιλέξει το BCA. Λοιπόν, το οποιοδήποτε master πρόγραμμά μας μπορεί να το παρακολουθήσει ένας φοιτητής είτε σαν full-timer, οπότε διαρκεί 2 ακαδημαϊκά εξάμηνα, είτε σαν part-timer, οπότε διαρκεί 4 ακαδημαϊκά εξάμηνα, και σε όλη αυτή τη διάρκεια θα πρέπει να προσθέσουμε και 2 μήνες που θέλει για να ολοκληρώσει τη διατριβή του. Η επιλογή για κάποιον εργαζόμενο είναι συνήθως να παρακολουθεί τα προγράμματα σε part-time βάση, γιατί από πλευράς ακαδημαϊκής είναι πιο εύκολα διαχειρίσιμα. Ενώ η φοίτηση σε full-time βάση προϋποθέτει ότι κάποιος δεν εργάζεται και δίνει το 100% της δυναμικότητας στην παρακολούθηση των μαθημάτων. Όσον αφορά στους μαθητές που είναι διεθνείς, και τέτοιους έχουμε πάρα πολλούς, γιατί όπως σας είπα χρησιμοποιούμε στο έπακρο την υφιστάμενη τεχνολογία που μας δίνει δυνατότητα να μην είμαστε στο χώρο, στο γεωγραφικό μήκος και πλάτος στο οποίο βρίσκεται ο φοιτητής, αλλά να είμαστε εκεί διαδικτυακά. Τους δίνουμε λοιπόν αυτή τη δυνατότητα και έχουμε μαθητές από όλο τον κόσμο, οι οποίοι παρακολουθούν τα e-learning versions των master προγραμμάτων τα οποία διαθέτουμε. Επιπρόσθετα θα ήθελα να αναφέρω ότι το BCA εκπαιδεύει το προσωπικό ναυτικών ακαδημιών, όπως την Ναυτική Ακαδημία της Γένοβα, την Ναυτική Ακαδημία της Μανίλα, καθώς επίσης και προσωπικό ναυτιλιακών εταιριών που επιθυμούν να κρατήσουν το προσωπικό μαζί τους περισσότερο χρόνο, χρηματοδοτώντας εν όλο ή εν μέρη τις σπουδές τους σε μεταπτυχιακά προγράμματα. Μία ακόμα ερώτηση, κύριε Παναγόπουλο, προέρχεται από το πολεμικό ναυτικό. Η γνώση και η επένδυση στη γνώση πόσο σημαντική είναι και για την αποδοτικότητα και την μετεξέλιξη και εξέλιξη του επαγγελματία, να το πω έτσι. Λοιπόν, καταρχήν θα πρέπει να δούμε τι ζητάει η αγορά από η αγορά εργασίας, από κάποιον μελλοντικό πτυχιούχο. Ζητά να είναι multifunctional, να προσαρμόζεται στην εξέλιξη της τεχνολογίας η οποία πλέον λαμβάνει χώρα με αλματώδεις ρυθμούς, και να μπορεί να διαχειρίζεται τις αλλαγές. Πολύ σημαντικό. Αυτό σημαίνει λοιπόν ότι ο επιτυχής επαγγελματίας θα πρέπει να έχει μια πολύπλευρη εκπαίδευση, η οποία δεν εξαντλείται σε ένα bachelor και ένα master, αλλά πολλές φορές σε περισσότερα,
για να μπορεί να αντιμετωπίσει με επιτυχία όλες τις προκλήσεις που θα φέρει η αλλαγή, η οποία, όπως σας είπα, συντελείται συνεχώς. Για το λόγο αυτό, συστήνω σε όλους όσοι έχουν κάνει προπτυχιακές σπουδές να εξετάσουν κάποια στιγμή στην καριέρα τους την περαιτέρω επιμόρφωσή τους σε μεταπτυχιακά προγράμματα και ίσως να προχωρήσουν και σε κάποιο διδακτορικό που θα τους δώσει τη δυνατότητα να είναι όχι μόνο μέσα στην αγορά, αλλά να ακολουθούν και ακαδημαϊκή καριέρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά. Καλημέρα.